μας πούνε και απομακρυσμένοι τι θέλουν, πώς θέλουν να βοηθήσουν και πού. Δεν είναι μόνο αυτές οι ομάδες, αυτό είναι το αρχικό. Έχουμε και άλλα πράγματα. Έχουμε κάποια ομάδα η οποία θα αναλάβει να συναρμολογήσει το κουτί, το σασί, να το πω έτσι. Είναι και αυτό ένα project. Κάποια άλλη ομάδα, που για μένα αυτή έχει το σημαντικότερο ρόλο, θα αναλάβει να τα συνδυάσει όλα. Σε αυτό θα βοηθήσετε όλες οι ομάδες, αλλά σίγουρα κάποια ομάδα θα έχει τον πρωτεύοντα ρόλο γι' αυτό. Αυτό που έλεγα... Οπότε είναι και άλλες δουλειές που πρέπει να γίνουν. Απλά ξεκινάμε. Εγώ μπορώ να βοηθήσω στην απεικόνιση jQuery και αυτά, αλλά προτιμώ να ασχοληθώ με τη χαρτογράφηση άμα κάνουμε. Δηλαδή... Είναι ένα μέρος της χαρτογράφησης. Το ξέρω ότι είναι ένα μέρος, αλλά... Αν όλα πάνε καλά σήμερα και καταλήξουμε σε κάτι, ναι, ειδικά για το αξελερόμετρο το λέω αυτό. Μπορούμε να βάλουμε το αξελερόμετρο έτσι όπως είναι πακέτο με το Arduino και το Raspberry πάνω στο αυτοκινητάκι και ας μην έχει καμία σχέση το αυτοκινητάκι με αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Απλά και μόνο για να δημιουργήσουμε κίνηση. Το ίδιο ισχύει και για τα sonar. Το ίδιο ισχύει και για οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, αυτό με τη συναρμολόγηση, μη σας φαίνεται λίγο, δεν ξέρω πιάνουν τα χέρια τους μηχανολογικά με το πώς είστε. Πιο... Ναι, οκ. Ας το πούμε. Μη μας το ρέματα. Το σχέδιο που θα ακολουθήσουμε είναι ίδιο με αυτό εκεί. Είναι απλό, δεν είναι τίποτα. Απλά θα χρειαστεί και αυτό να γίνει. Να προτείνουμε μια άλλη υλοποίηση. Να συνδέεται οι sensors και το motor ή το λεντάκι τώρα που έχουμε στο ίδιο Arduino και να κάνουμε την υλοποίηση σε ένα πρόγραμμα, να δέχεται και είσοδο και να δίνει και έξοδο. Και ο sensors να είναι στο ίδιο Arduino, σε ένα Arduino. Για ένα sensor νομίζω δεν θα υπάρχει θέμα, έτσι. Να το δούμε πώς πάει και να... Έτσι, για να προχωρήσουμε. Okay. Ναι. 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 Απλά τώρα εμείς δεν έχουμε Raspberry και αν το τελειώσουμε το ένα κομμάτι, μετά θα περιμένουμε την άλλη ομάδα να προχωρήσει το κομμάτι του Raspberry. Κατάλαβες αυτό. Τώρα σε λίγο θα δείξουμε λίγο μέσω Git πώς θα συνεργαζόμαστε. Αχα. Διαβάζει το Arduino, έτσι έχουμε δύο Arduino. Ναι, διαβάζει ένα byte, αν είναι το byte που περιμένει ανάβει το λαντάκι, έτσι. Αυτό γίνεται, το κάναμε. Απλά θέλουμε να συνδυάσουμε με τον άλλο αισθητήρα έτσι για να το κάνει συνέχεια. Λοιπόν, είμαστε όλοι σε ομάδες. Δεν είναι ανάγκη ένας να είναι σε μια ομάδα. Έτσι. Εντάξει, μετά θα περάσει ο Δημήτρης. Θέλεις από αυτά που είπαμε κάπου. Και το 11 επανέρχεται. Σε ποιο, προγραμματιστικό πιο πολύ ή σε ηλεκτρο... Προς το hardware. Οπότε το hardware τώρα μένει ένα ακόμα που δεν μπορούμε να το αρχίσουμε σήμερα που είναι στην ομολόγηση. Αλλά έχουμε, τώρα δεν ξέρω τι έχουμε εδώ πέρα, αξελερόμετρο, δεν ξέρω τι έχουμε τελικά. Αξελερόμετρο τελικά είναι. Δεν είναι αξελερόμετρο. Ωραία. Εντάξει, όπως και να έχει, εμείς θα πάρουμε αύριο ένα αξελερόμετρο, οπότε θα τελειώνουμε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, έλα, πρέπει, σήκω πάνω και ρώτα τότε που θέλεις να πας, έτσι. Έτσι, δες το. Okay. Τότε μπες και βρες. Θα πάμε να αγοράσουμε. Μπες και να το συζητήσεις με τον Δημήτρη. Μετά να πάρουμε ένα καλό. Έλα, όσο γυρίζει, μετά από αυτό δεν έχουμε. Ό,τι πήραμε. Μπες και βρες. Ξέρεις από αξελερόμετρο. Μπορείς να βρεις ένα το οποίο να μας κάνει. Το οποίο να μας κάνει. Γιατί θα πάμε αύριο, να είναι όμως από Κοποτρόνιξ. Τέλος πάντων να τα βρίσκουμε στην Αττική. Να πάμε με το αυτοκίνητο να το πάρουμε δηλαδή. Γιατί άμα τα περιμένουμε με το eBay θα...
Λοιπόν, οπότε εσείς οι δύο που έχετε πιο πολύ άποψη από αυτά, δέστε ρε παιδιά, συγχρονιστείτε τι μας κάνει να πάρουμε. Πώς? Ναι. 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 Εκεί θα πρέπει με μέσω του πώς το λένε, πες το πώς λέγεται ακριβώς αυτό που ελέγχει τα μοτοράκια. Ο motor control, φυσικά motor control λέγεται. Λοιπόν, θα πρέπει να διαβάσεις πώς παίζει και να του δώσεις ανάλογα τις εντολές που χρειάζεται. Δηλαδή, παίρνει λίγο το αυτοκινητάκι να το δείξουμε εδώ. Αυτόματα. Βέβαια, θα υπάρχουν κόκκινες γραμμές, αλλά εσείς θα πρέπει... Άστο, δεν μας ενδιαφέρει αυτό εδώ πέρα. Μας ενδιαφέρει μόνο σαν μηχανή. Λοιπόν, αυτό κινείται. Ωραία. Εντάξει, τα παιδιά εδώ πέρα έχουν βάλει το σόναρ πάνω που πάει όλη την ώρα έτσι. Ωραία. Έτσι. Αυτοί έχουν βάλει μια κόκκινη γραμμή και λένε, έφτασε εδώ πέρα το εμπόδιο. Θα πρέπει να πατήσει φρένο. Ναι, αλλά για να το κάνει αυτό, θα πρέπει εσείς να φτιάξετε ένα και αυτοί απλά να πούνε stop, ας πούμε. Μην καθίσουν, κατάλαβες, ή να πούνε ένα, ή να πούνε μηδέν, ή αυτό. Τέλος πάντων, πρέπει να το φτιάξετε κάπου. Για να στρίψει σημαίνει ότι αυτή θα πάει λίγο πίσω και αυτή θα πάει λίγο μπροστά. Εντάξει, από το κινησιολογικό το βρίσκουμε. Το θέμα είναι το θέμα της αποφάσης θα το συζητήσουμε όλοι μαζί. Δηλαδή, τι ταχύτητα πάει αυτό. Πόσο αποτελεσματικό είναι το φρένο. Οπότε μπορώ να πατήσω και εδώ φρένο. Αν δεν είναι αποτελεσματικό, δηλαδή και θέλει τόσο χρόνο να σταματήσει, άρα πρέπει παραπέρα. Δηλαδή, είναι πράγματα που δεν μπορούμε να τα πούμε τώρα. Ή επίσης, όταν του λες στρίψε. Αν το πας γρήγορα μπορεί να τον πάρει. Είναι πράγματα που θα τα βρούμε. Αλλά όλα έχουν σε βάση ότι εσείς θα πρέπει να ξέρετε πώς στο διάλογο το κάνω αυτό το πράγμα. Γιατί αυτό πρέπει να πάει πίσω, το άλλο μπροστά, να πάνε και τα δύο μαζί πίσω και πάει λέγοντας. Εντάξει. Ωραία. Ναι, μαζί όλοι. Απλό. Έτσι, μπράβο. Πρόσεχε. Αυτό που θα στέλνει πέρα από την κίνηση όπως τη λες είναι γραμμένο όσο Arduino είναι εδώ πέρα. Στο Raspberry. Στο Raspberry. Στο Raspberry. Το οποίο όλα αυτά θα γραφτούν σε PHP. Δεν είναι τίποτα. Τι γλώσσα ξέρεις. Τι γλώσσα ξέρεις. Ναι, από ό,τι είσαι μέσα. Είσαι Ελβετός δηλαδή. Ωραία. Μπορείς εκεί πέρα να παίξεις. Αρθεί ο Δημοσθένης που είναι ο γκουρού της PHP εδώ. Οπότε ό,τι απορίες έχετε θα σας λύσει. Είναι πολύ απλή παιδιά. Και λίγο σένα ξέρετε είναι, δεν είναι θέμα. Δεν είναι θέμα. Είναι πάρα πολύ απλή. Είναι απλή και εφόσον εδώ πέρα δεν υπάρχει γουεμπάδικο τίποτα, μένουμε σε καθαρό. Ωραία. Α, ωραία. Ωραία. Λοιπόν, δίνω μικρόφωνο Γιώργο. Παιδιά, ο Γιώργος που είναι απομακρυσμένος, δείξε λίγο τα παιδιά πώς θα ανοίξουν mconf. Γιατί εσείς θα πρέπει να ανοίξετε ένα mconf εκεί πέρα στο όπως το λένε, για να μπορέσει να συμμετάσχει ο Γιώργος. Εσείς μπορείτε να του μιλάτε με ήχο, αλλά δυστυχώς ο Γιώργος δεν μπορεί να μας μιλήσει με ήχο. Οπότε, θα μιλάει μέσω του, θα το έχετε ανοιχτό συνέχεια. Και όταν θέλετε να μιλήσετε κάτι στον Γιώργο, λέτε αν μιλάω εγώ ή κάποιον άλλον, ξέρω εγώ, time out, για να μην ακουγόμαστε 40 άτομα. Λοιπόν, Γιώργο, σε λίγο θα σου μιλήσουν τα παιδιά. Λοιπόν. Έχει ήχο. Ναι. Οκ. Λογικά θα σου βγάλει τώρα. Εντάξει, μπορεί να πει και ο Χρήστο. Αλλά να ξέρουμε τι παίρνουμε. Πρέπει να φτιάξει το λίγο, παιδιά. Δεξιά, εκεί στο κουτάκι είναι chat box, μπορείτε να μιλήσετε. Εντάξει, τώρα εκεί είναι το... Εντάξει, παιδιά. Συνδέθηκαν με το αποκλεισμένο. Ναι. Οπότε μιλήστε το, παιδιά, και... Εγώ το κλείσω το μικρόφωνο, μιλάτε. Ναι. Λοιπόν, αν πατήσετε στο options, πάτησε λίγο στο options στο tab εκεί. Εδώ έτσι. Μπράβο, ναι. Και διαλέξει το Γιώργος D. Κάνεις δικό του ξεχωριστό tab για να μην μπορεί να κατέβεις μετά. Α, μετά υπόλοιπα. Ωπ, logout, κάτσε εδώ, γιατί μου βγάλε... Ξανά, ναι. Να κάνε λίγο τα ρέκος και μετά να σου λοιπόν. Το έκανε.
Εγώ πάντως το άπαιρ ακόμα δεν έχω καταλάβει πως δουλεύεις αυτό το ραδιό. Πώς, όχι, πώς δουλεύει ακριβώς. Καλά connecting το server εδώ δεν κάνει τίποτα. Δεν μπορούμε να συνδεθούμε με το παιδί όντως τώρα, γιατί μας φέρατε έτσι όσο πριν. Και τώρα πάω να κάνω πάλι connect με το server και δεν κάνει. Έχει το Χριστός, πήγαινε εκεί πώς κάτι, έτσι θα το στείλω εδώ πέρα. Όχι, ναι, γιατί... Εδώ πέρα, όταν δουλεύω, όταν... Α, το έχουμε κλειδί. Από κάτι, επειδή δεν θέλω να κάθεστε, όσοι... Τα παιδιά σου με περιμένουν να πάρουν τα δεδομένα για να κάνουν τη χαρτογράφηση, έχουν βρει έναν τρόπο. Θέλουν τα δεδομένα με πολύ συγκεκριμένο τρόπο. Θέλω να συνεργάζεστε και μεταξύ σας οι ομάδες, να τους λέτε πώς θα βγάζετε τα δεδομένα, με ποια μορφή. Τώρα, αν τα δεδομένα έρχονται από ένα σόναρ και θα τα δίνετε στο λεντάκι, με την ίδια μορφή θα βγαίνουν και θα πηγαίνουν και στη χαρτογράφηση, με την ίδια μορφή ενδεχομένως να πηγαίνουν και στα λεντάκια, τα οποία θα αντικατασταθούν από μοτέρα. Οπότε συνεργαστείτε για να καταλήξετε σε κάποιες στάνταρ νόρμες. Έτσι. Μία μορφή που είπαν τα παιδιά που είναι για την χαρτογράφηση, συγγνώμη, είναι να παίρνουν τα δεδομένα με JSON, που είναι πολύ καλό. Και ο Δημοσθένης όταν θα έρθει μπορεί να σας βοηθήσει, όσοι δεν ξέρετε καν τι είναι το JSON, να μάθετε πέντε πράγματα και να τα βγάζετε έτσι. Θέλω να ρωτήσω πώς θα γίνει η χαρτογράφηση τελικά. Γιατί έχουμε πει... Εμείς είμαστε για τη χαρτογράφηση, όχι στο web το περιβάλλον, στο Raspberry, δηλαδή όλα τα data και μετά πώς θα κινηθεί το ρομπότ, ας πούμε. Τι εννοείς πώς θα γίνει? Γενικά το JSON είναι πολύ καλό, αλλά πρέπει να το σκεφτούμε άμα έχετε κάποια καλύτερη πρόταση. Απλά είναι το πιο απλό και straightforward πρωτόκολλο για data transmission, ξέρω εγώ. Πρακτικά ένα string είναι, έτσι. Έχω δύο πραγματάκια. Θέλω και τη βοήθεια σας, το κάνουμε λίγο έτσι πιο interactive το μάθημα. Το να βγάζει κάτι στην κονσόλα το είδαμε. Το πώς από το Arduino IDE μέσω από το Serial Monitor βάζουμε δεδομένα μέσα εν είδη κονσόλας, το είδαμε.
θέλω λίγο να σας πω πέντε πραγματάκια, να με βοηθήσει και ο Αχιλλέας, γιατί κάποιος άλλος εδώ δεν είναι. Να σας πούμε λίγο κάποια πραγματάκια για το EVR Dude, το οποίο είναι αντίστοιχο με το Arduino IDE κονσολοκατάσταση, γιατί στην ουσία αυτό ίσως μας βοηθήσει πιο πολύ να κάνουμε αλλαγές, όχι ίσως, αυτό μας βοηθάει πιο πολύ σίγουρα για να κάνουμε αλλαγές στα σκέτσεις μέσα από την κονσόλα. Και επίσης θέλουμε να βρούμε με τη βοήθειά σας μια πατέντα, ούτως ώστε όταν στέλνει το Arduino που θα στέλνει τα δεδομένα προς το Raspberry κάτι στην κονσόλα, να τα παίρνουμε κάπως εμείς και να τα στέλνουμε πάλι αντίστοιχα σαν κονσόλα στο άλλο Arduino που θα έχει τα μοτέρ. Okay. Οπότε σας δείξουμε αν είναι λίγο το EVR Dude και να το προχωρήσουμε. Λοιπόν, για και στους άλλους απομακρυσμένους που μπήκανε τώρα, θα ξαναπώ ξανά ακόμη μια φορά τα project για να επιλέξετε κι εσείς όπως για. Βλέπω ότι γράφετε. Για να επιλέξετε κι εσείς όπως ο Γιώργος τι θα σας ενδιαφέρει. Λοιπόν, ξεκινάω με τα μικρά έτσι προτζεκτάκια, να το πούμε έτσι. Το πρώτο είναι, το λέω έτσι για να ξεμπερδεύουμε, το οποίο δεν μπορείτε να λάβετε μέρος, διότι είναι μια αναμολόγηση. Πάει αυτό. Μετά έχουμε, φανταστείτε, ένα γήπεδο ποδοσφαίρων, έτσι. Λοιπόν, μέσα εκεί έχουμε βάλει το αυτοκινητάκι, το οποίο οφείλει από μόνο του να κυκλοφορεί μέσα στο γήπεδο, γιατί έτσι το είπαμε. Άρα λοιπόν, ας υποθέσουμε ότι ξεκινάμε από το κέντρο του γηπέδου, έτσι, στο ποδόσφαιρο. Ξεκινάει αυτό λοιπόν και κάνει κάποιες κινήσεις. Τις κινήσεις λοιπόν τις διαβάζουμε μέσα από το αξιλερόμετρο και έχουμε και GPS φυσικά πάνω, αλλά εμείς εμπιστευόμαστε πιο πολύ το αξιλερόμετρο, διότι είναι πιο, μας δίνει καλύτερες πληροφορίες από ένα GPS, το οποίο μπορεί να είναι απόσταση και 2 μέτρα. Λοιπόν, άμα κάνει κάποια κίνηση τώρα, πρέπει μετά να βρούμε που βρίσκεται. Άρα εδώ, αν είναι κανένας μαθηματικός από εσάς και έχει τριγωνομετρία, μπορείτε να βρείτε πού βρίσκεται. Ένα λοιπόν αντικείμενο που θα μπορεί να ασχοληθεί κανείς είναι να βρίσκεται ανά πάσα στιγμή πού βρίσκεται το αυτοκινητάκι. Τριγωνομετρία, έτσι. Λοιπόν, ένα είναι αυτό. Μετά, όπως προχωράει το αυτοκινητάκι, τώρα πάλι είμαστε μέσα στο γήπεδο, τότε έχουμε PHP κενό και το αρχείο, παιδιά, και έντε. PHP, παύλα, CGI, κενό το αρχείο και τρέξτε το. Είναι command line, παιδιά. Λοιπόν, συγγνώμη. Αυτό το πράγμα. Λοιπόν, επανέρχομαι. Πάνω το αυτοκινητάκι θα έχει sonar, το οποίο μας δείχνει τα εμπόδια που μπορεί να βρει στον δρόμο. Παραδείγματος χάρη, θα πάμε εμείς μπροστά, θα του βάλουμε ένα εμπόδιο, ας πούμε. Τώρα, εδώ, ένα άλλο μικρό προτσεκτάκι είναι πώς θα αποφεύγει τα εμπόδια. Πάντα ξέρω εγώ, βρίσκω ένα, κάνω όπισθεν και πάω πάντα αριστερά, ξέρω εγώ, για να περάσω να πάω. Γιατί το αυτοκινητάκι θα πρέπει να πάει παντού. Άρα λοιπόν, ένα άλλο προτσεκτάκι είναι αυτό. Πώς δηλαδή να γράψουμε τον λογαριασμό, θα αποφεύγουμε τα εμπόδια. Έτσι. Και θα τα θυμόμαστε για να μην ξαναπέσουμε την επόμενη φορά πάλι πάνω. Έτσι, ένα προτσεκτάκι αυτό. Τώρα, είπαμε για το γυροσκόπιο, είπαμε για το sonar, που το οποίο sonar έχει και άλλη λειτουργία, θα πρέπει να στέλνει εντολές για να πατήσουμε φρένο, για να μην τραγκάρουμε. Και αυτό είναι ένα προτζεκτάκι, δηλαδή πώς θα ελέγξουμε το μοτοράκι. Αυτό μπορεί και αυτό να γίνει απομακρυσμένα. Και έχουμε εδώ κάμερα που μπορούμε να δείχνουμε το αυτοκινητάκι, αν δώσετε εντολή από εκεί, ξέρω εγώ, να πατήσετε φρένο, να το βλέπετε να σταματάει. Δηλαδή θα μπορούσε κάποιος απομακρυσμένος να παίξει αυτή την ομάδα. Και ένα άλλο προτζεκτάκι τώρα είναι η απεικόνιση όλη αυτή, να τη δείξουμε στο web. Δηλαδή να ξέρουμε ανά πάσα στιγμή, να έχουμε ένα χάρτη μπροστά μας, φανταστείτε το GMAP, το οποίο έχει το γήπεδο, έχει τους δρόμους γύρω-γύρω, έχει τα αντικείμενα που βρέθηκαν εκεί πέρα, που βάλαμε εμείς, ξέρω εγώ, ως εμπόδια, και ανά πάσα στιγμή μπορούμε να ξέρουμε που βρίσκεται το αυτοκίνητο. Μια απεικόνιση λοιπόν που πάει πάνω εκεί. Είναι τελείως client site αυτό, είναι μόνο προγραμματιστικό, στην πλευρά του client εννοώ, και έχει πολύ JavaScript και το API, το οποίο είναι της, όχι της GMAP, αλλά της OpenStreet. Είναι το ανοιχτού. Αυτά βασικά μέχρι στιγμής και ό,τι προκύψει. Οπότε καλό θα ήταν να σκεφτείτε σε ποιο θα σας άρεσε πιο πολύ να παίξετε. Α, ξέχασα και ένα, το οποίο θα πρέπει πάνω στο Arduino να μπουν όλες οι έντονες που θα έχουμε και να στέλνουν δεδομένα.
Διότι όλο το project σημαίνει ότι βάζω εγώ ένα αυτοκινητάκι έξυπνο να κινείται σε ένα χώρο για να μου κάνει μετρήσεις, όχι να κάνει βόλτες. Έτσι. Και αυτά θα πρέπει να μεταδίδονται. Αυτά. Λοιπόν, σκεφτείτε το. Ο Χρήστος βλέπει πάντα και θα με φωνάξει όταν έχετε αποφασίσει. Εντάξει, λοιπόν, θα ξαναλέμε. Εσείς για το... και κοιτάξτε λίγο στον πίνακα. Λοιπόν, επειδή ζητήσαμε να έχουμε αρκετούς εδώ πέρα που έχουν σχέση με τα ηλεκτρονικά, αλλά πρέπει να πούμε και πέντε πράγματα για, για την πληροφορική. Συγγνώμη γι' αυτό. Λοιπόν, ακούστε λίγο. Η συσκευή αυτή τη στιγμή παίζει σε επίπεδο εδώ κάτω σχετικά, να το πω έτσι χαζά. Εμείς αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι πολύ πιο πάνω. Έτσι. Αυτό που θέλουμε είναι ένα πρόγραμμα γραμμένο σε PHP, το οποίο αυτή τη στιγμή προσπαθείς να το κάνει, να τρέχει με κονσόλα. Αυτό το πρόγραμμα τι θα κάνει? Θα διαβάζει από την σειριακή, από τη USB, αν το θέλετε, αυτά που θα παίρνει από το Arduino, όλα αυτά που παίζετε εσείς. Θα τα διαβάζει, θα κάνει κάποιους υπολογισμούς ανάλογα με το αν πρέπει να δώσει εντολή στο άλλο Arduino που ασχολείται με τα μοτέρ ή όχι, και θα δίνει τη σχετική εντολή. Όλα αυτά, το διάβασμα, τα κάνει SOCAT. Ωραία. Εντολή SOCAT στο Linux. Μέσα στην PHP υπάρχει στο αρχείο που ασχολούνται τα παιδιά το socket.php, το οποίο όταν τελειώσετε θα σας πούμε πώς θα το ανεβάσετε στο GitHub για να υπάρχει και να είναι και μέρος της συνεισφοράς σας. Γιατί στην ουσία ένα πράγμα το οποίο θέλουμε από εσάς, πέρα από αυτό που κάνουμε εδώ, που συνεισφορά είναι να καταλήξουμε να έχουμε αυτοκινητάκι να κάνει αυτό που θέλουμε, είναι και οποιοδήποτε κώδικας ακριβώς φτιάξετε να μείνει και θα μείνει στο GitHub. Ωραία. Οπότε ένα κομμάτι κώδικα είναι αυτό, ένα άλλο κομμάτι κώδικα είναι τα sketches. Ας πούμε η ομάδα που ασχολείται με τα sonar εδώ τώρα μου δείχνει έχει κάνει ένα πάρα πολύ ωραίο sketch, το οποίο θα βοηθήσει ενδεχομένως για μένα και στη χαρτογράφηση, που σου δείχνει πού πηγαίνει, την πορεία του, ανάλογα με το τι ανοιχνεύει τα εμπόδια μπροστά. Και άμα ανοιχνεύσει εμπόδιο σε ένα σημείο ενός sonar, σου δείχνει αν πρέπει να πας αριστερά ή δεξιά, ανάλογα με την απόσταση. Βλέπετε εδώ έχουν κάνει μια ωραία διάταξη με τρία sonar. Θα μπορούσε να γίνει ενδεχομένως με ένα sonar σε ένα βραχείο, θα μπορούσε να γίνει και με τα τρία. Δεν έχει σημασία. Το concept ποιο είναι? Ότι τα δεδομένα που στέλνει το Arduino αυτό, τα στέλνει μέσω από τη σειριακή θύρα στο Raspberry, το πρόγραμμα που φτιάχνουν τα παιδιά, το socket.php, τα παίρνει, τα επεξεργάζεται και από εκεί και πέρα τα στέλνει μέσα από την τάδε πόρτα TCP, σε πιο υψηλό επίπεδο, σε επίπεδο εφαρμογής παίζουμε τώρα, σε επίπεδο TCP, Transport Layer και Application Layer, εδώ είμαστε. Ενώ τα άλλα είναι πιο κάτω. Τα στέλνει κάπως κάπου, χρησιμοποιούμε κώδικα, ο οποίος ήταν στο προηγούμενο project. Το concept ήταν ότι αυτά στέλνονται σε ένα απομακρυσμένο server. Τώρα εμείς έχουμε, ας το πούμε, το server και το client στην όλη ιστορία, μαζί στο ίδιο αρχείο, στο ίδιο μηχάνημα, πάλι το ίδιο αρχείο, ένα άλλο instance του συγκεκριμένου αρχείου θα τρέχει. Και θα λαμβάνει στην ίδια πόρτα ενδεχομένως ή και σε άλλη, όπως το ρυθμίσουμε, τα δεδομένα που του έχει στείλει ο εαυτός του σε άλλο instance, και θα τα κατεβάζει κάτω και θα τα επεξεργάζεται, και ανάλογα με το τι πρέπει να κάνει θα στέλνει εντολές στο άλλο Arduino που θα έχει τα μοτέρ. Σταμάτα, ξεκίνα, στρίψε, κάνε, δείξε. Κατανοητό. Λοιπόν, τα socket που λέμε και ξαναλέμε δεν είναι το ίδιο πράγμα με τις TCP πόρτες. Τα socket είναι μια κατασκευή σε επίπεδο λειτουργικού συστήματος, η οποία, μισώ να ξανανοίξω την εικόνα, λοιπόν, η οποία παίζει, εδώ το ίντερνετ είναι το επίπεδο του IP, ωραία, η οποία παίζει ένα κλικ κάτω από το επίπεδο του TCP που είναι το transport layer, ωραία. Και όταν λέμε ότι ανοίγουμε ένα socket, αυτό το socket πάει και δένεται με μια TCP πόρτα. Οι TCP πόρτες είναι μια άλλη κατασκευή, πάλι σε επίπεδο λειτουργικού συστήματος, οι οποίες απελευθερώνουν μια δίωδο προς ένα socket. Εσείς, τώρα λέμε socket, κτλ. Μην μπερδεύεστε, η socket είναι μια κατασκευή η οποία αυτό που σου κάνει είναι να σου στέλνει δεδομένα σε μια TCP πόρτα ή να διαβάζει δεδομένα από μια TCP πόρτα. Τώρα το πώς δουλεύει από κάτω με socket και τι τα κάνει και αυτό αφήστε το. Μην κολλάτε εκεί πέρα, γιατί πάμε σε άλλα επίπεδα, πάμε σε πιο advanced προγραμματισμό. Εσείς έχετε ένα εργαλείο, το οποίο αυτό που κάνει είναι να διαβάζει από μία πόρτα
Να το πω λίγο στο παράδειγμα των ιστοσελίδων, που νομίζω είναι πιο κατανοητό. Οι ιστοσελίδες έχουν ένα κομμάτι του server και ένα κομμάτι του client. Τώρα, το αν αυτό είναι σε διαφορετικά προγράμματα, σε διαφορετικούς υπολογιστές ή στο ίδιο, δεν παίζει κανένα ρόλο. Το concept ποιο είναι? Η απλή στατική σελίδα HTML πώς θα δουλέψει? Θα πας να γράψεις ένα κώδικα ο οποίος θα εμφανίζει μια εικόνα. Καλή ώρα όπως αυτό. Ωραία, σε HTML. Θα το σώσεις σε ένα αρχείο. Πρέπει κάπως, όταν εγώ θέλω να δω αυτή την εικόνα που είναι στη Wikipedia, να πάω και να βρω αυτή την εικόνα και το πρόγραμμα που μπορεί να διαβάσει αυτή την εικόνα ή το αρχείο HTML, να το πω πιο σωστά, θα μου τη δείξει. Πώς θα το κάνω? Εγώ πάω και γράφω εδώ πέρα πάνω ένα όνομα. Αυτό τώρα έχει ένα κάρο μηχανισμούς από πίσω για να καταλήξει στην άλλη μεριά που υπάρχει το αρχείο HTML και εικόνα, να πει ότι μεγάλε, κάποιος θέλει αυτό. Ωραία. Και τότε το σύστημα που τα φιλοξενεί να πει, α, ωραία, πάρτα. Και το σύστημα που τα δέχεται και μου τα δείχνει να πει, α, ωραία, φέρτα, να τα, πάρτα, δέσταση, άνθρωπε. Λοιπόν, αυτό το σύστημα που το λέω έτσι χαζά εγώ, ενδιάμεσα έχει να κάνει και με τα sockets, τα λειτουργικά συστήματα των δύο άκρων, έχει να κάνει και με το TCP πρωτόκολλο και με τις πόρτες που είναι ανοιχτές. Εξορισμού, για παράδειγμα, όχι εξορισμού, συνήθως οι web server παίζουν στην πόρτα 80, αν δεν βάσεις εσύ να βάλεις εδώ πέρα ανώ κάτω τελεία και το νούμερο μιας πόρτας, χτυπάς την πόρτα 80. Οπότε πας και ζητάς στο server της Wikipedia την τάδε σελίδα. Στην πόρτα 80 ακούει ο server, πρόσεξε, Γρηγόρη. Στην πόρτα 80 ακούει ο σερβερ της Wikipedia. Ωραία. Δεν μου απαντάει στην πόρτα 80 όμως. Τη CP πόρτα 80. Θα μου απαντήσει σε όποια να είναι. Ξέρω εγώ, σε μια τυχαία ανοιχτή πόρτα στο δικό μου το λειτουργικό σύστημα. Θα μπορούσε να μου απαντήσει πάλι και στην 80. Δεν συνηθίζεται αυτό. Κυρίως αν δεν κάνω λάθος για λόγους ασφαλείας. Αλλά και πάλι μιλάμε. Καταρχήν οι TCP και οι UDP πόρτες είναι 65.000 περίπου. Ωραία. Περίπου. Σε όλα τα λειτουργικά συστήματα, σε κάθε λειτουργικό σύστημα, σε κάθε υπολογιστή, σε κάθε server, σε κάθε client. Το κάθε server, κάθε client, το λέω σε επίπεδο λειτουργικού συστήματος και υπολογιστή, έτσι, όχι σε επίπεδο εφαρμογής. Τώρα, ότι ο server ακούει στην 80, με το ότι εγώ ακούω στην 80, είναι τελείως διαφορετικά πράγματα. Αυτό το όλο TCP/IP stack που σας δείχνω το σύνορα έχει αυτό το νόημα της αφηρημάδας. Δηλαδή, εγώ φτύνω εδώ πέρα μέσω μιας πόρτας κάτι. Μέσα από μια εφαρμογή, η εφαρμογή χρησιμοποιεί αυτή την πόρτα του λειτουργικού για να το στείλει. Βλέπετε εδώ που λέει process to process και host to host. Στην πραγματικότητα η επικοινωνία γίνεται εδώ, σε αυτό το επίπεδο. Δεν υπάρχει άμεση επικοινωνία αυτών εδώ. Η επικοινωνία γίνεται εδώ, στην πραγματικότητα. Απλά το θέμα είναι ότι εγώ λέω ότι θα βγάλω από την πόρτα τάδε. Φανταστείτε την πόρτα σε ένα ωραίο σειρματόπλεγμα ή σαν τα breadboard, ας πούμε. Πού το? Αυτό έχει τρύπες. Αριθμημένες τρύπες. Οι αριθμημένες τρύπες είναι οι πόρτες TCP. Ωραία. Από εδώ είναι ο server και ο φίλος μου εδώ, το όνομά σου, ο Αχμέτ, είναι το client. Ωραία. Όταν μου ζητάει κάτι, εγώ θα μου το ζητάει σε μια συγκεκριμένη τρύπα. Μπαίνει από εδώ πέρα και μου λέει, Δημήτρη, θέλω αυτό. Από την πόρτα 3. Ωραία, εγώ το βγάζω, θα μπορούσα να το κάνω από την πόρτα 3. Αλλά γιατί δεν το κάνω συνήθως? Γιατί πολύ απλά σε αυτή την πόρτα κάθομαι και ακούω όχι μόνο τον Αχμίτ, αλλά θα ακούσω και τον πίσω και τον παραπίσω και τον παραπίσω. Όλοι εκεί πέρα μου στέλνουν. Είμαι φτιαγμένος στην 3 να ακούω. Έτσι δουλεύει συνήθως το όλο σύστημα. Και από εκεί και πέρα όμως έχω και ένα άλλο κάρο τρύπες που βγάζω από εκεί τις απαντήσεις μου. Τώρα το που θα τις πάρει στο αντίστοιχο δικό του είναι άλλο θέμα. Δικό του θέμα, εμένα δεν με νοιάζει. Έτσι δουλεύει. Τώρα το τι γίνεται από πίσω με τα σόκετ και τα λοιπά, αφήστε το, μην μπερδεύεστε. Δεν ψάχνουμε ακριβώς τις πόρτες. Προσπαθούμε να καταλάβουμε τη λογική του πώς με την εντολή socket και μέσα από κώδικα PHP εμείς θα παίρνουμε πράγματα από το Arduino. Τώρα σας μίλαγα εγώ για αρχεία και για το web. Αντί για αρχεία και το web, βάλω στη θέση του HTML κώδικα των αρχείων σελίδων, ιστοσελίδων, τα δεδομένα που παίρνετε από το Arduino. Ωραία, εγώ τι θέλω? Θέλω λοιπόν να πάρω τα δεδομένα, μου ζητάει τα δεδομένα μου για το Arduino Alpha που έχει τα σενσοράκια και εγώ θα του στείλω τα δεδομένα αυτά από μια άλλη πόρτα, θα τα πάρει και αυτός που έχει ένα αντίστοιχο σύστημα θα τα πάρει και θα τα βγάλει και θα τα πάρει από μια τρύπα δικιά του και θα τα στείλει σε ένα άλλο Arduino. Αυτό είναι το concept. Οι πόρτες, συγγνώμη και τελειώνω, οι πόρτες εδώ έχουν να κάνουν απλά με το να μην μπερδευόμαστε από πού πάει τι και στην πιο απλή περίπτωση αφενός και αφετέρου όλα αυτά γίνονται σε ένα σύστημα.
Λέγε. Δημήτρη, θα μπορούσαμε να το έχουμε αυτό κάπως σαν οπτικό, σαν ένα layer, ας πούμε, να φτιάξουμε ένα που να έχουμε τα επίπεδα πώς επικοινωνούν. Τα επίπεδα του TCP/IP, ναι, πώς επικοινωνούν. Όχι, αυτό που θα κάνουμε εμείς. Ναι, αυτό που θα κάνουμε εμείς. Ας το σχεδιάσω, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Άμα συνεργαστεί αυτό. Το monitor έχει πενακελά, γιατί δεν κάνει, για orient θέλω να κάνω. Μα το πατάω και δεν κάνει. Εσύ το πάτησα. Βλέπεις. Αυτά εδώ και τα δύο μαζί. Ναι. Έλα ρε, τι λες τώρα. Αυτό το κόλπο δεν το ξέρω. Λοιπόν, αυτό είναι το Raspberry. Ωραία. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα Arduino. Και εδώ έχουμε ένα άλλο Arduino. Εντάξει. Αυτό εδώ πέρα, ας πούμε, ότι που βάζει προς τα μέσα δεδομένα ότι έχει τους αισθητήρες, π.χ. sonar, GPS και τέτοια. Και το άλλο Arduino έχει τα μοτέρ. Ωραία. Λοιπόν, μέχρι στιγμής έχουμε φτάσει σε ένα σημείο όπου ετούτα εδώ βγάζουν εδώ έναν ωραίο ASCII-art, ας πούμε, όταν κουνιέται. Άμα το δείτε, μπορώ να σας το δείξω μετά πώς το έχουν κάνει τα παιδιά. Κάποιοι άλλοι κάνανε, εσείς κάνατε για το γυροσκόπιο, αν δεν κάνω λάθος. Τέλος πάντων, το concept ποιο είναι, ότι έχουμε φτάσει σε ένα σημείο να δίνουμε εδώ πέρα κάποιους χαρακτήρες. Ωραία. Αυτούς τους χαρακτήρες τώρα, δεν έχει σημασία που είναι χαρακτήρες, θα μπορούσε να είναι κάτι άλλο. Αυτούς τους χαρακτήρες, άσχοι χαρακτήρες είναι, θέλουμε να τους βάλει, να τους πάρει το Raspberry και να τους βγάλει, να τους επεξεργαστεί. Παράδειγμα, αυτό βγάζει 5. Εμείς έχουμε θεωρήσει ότι όταν αυτό το πράγμα εδώ, εδώ είμαστε στο πρόγραμμα που τρέχει εδώ μέσα. Ωραία. Όταν παίρνει 5, ωραία, πρέπει να βγάζει ε. Παράδειγμα. Ωραία. Τι, τοπικά. Τοπικά. Όταν λέω τοπικά, εννοώ μέσα στο Raspberry. Αυτό ήταν αντικείμενο του άλλου σεμινάριου. Δεν μας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή. Άστο αυτό. Προς το παρόν, άστο αυτό. Ωραία. Το ίδιο πρόγραμμα περίπου θα κάνει και την ίδια δουλειά. Αλλά εγώ θέλω να φτάσουμε στο σημείο να κάνουμε το αυτοκινητάκι. Τώρα τα υπόλοιπα είναι αλλού παπά Ευαγγέλιο. Λοιπόν, πάμε λοιπόν. Είπαμε, όταν παίρνει 5 θέλουμε να βγάζει ε. Γιατί, όταν έχουμε φτιάξει αυτό, όταν παίρνει ε, να σταματάει τα μοτέρ. Π.χ. ε σημαίνει emergency, σταμάτα, βλάκα, κάτι κάνεις. Ωραία. Λοιπόν, όταν τώρα δίνει 6, αυτό θέλουμε να βγάζει, ξέρω εγώ, F, όπου F σημαίνει front, ας πούμε, προχώρα μπροστά. Ωραία. Όταν αυτό βγάζει 7, θέλουμε αυτό να κάνει, ξέρω εγώ, R, που σημαίνει reverse, πήγαινε πίσω και το καθεξής. Δεν ξέρω αν με πιάνετε. Κάπως έτσι απλοποιημένα. Τώρα προφανώς δεν είναι τόσο απλό. Το κόλλημα, από ό,τι έχω καταλάβει, είναι εδώ μέσα. Τι κάνουμε. Ωραία. Εδώ σας είπα, Απόστολος, λοιπόν, σας έδειξε κώδικα στο MyLAC. Θα το δείξω και στους υπόλοιπους να το δείτε, να το διαβάσετε λιγάκι, να το μελετήσετε. Να κάνετε και σε αυτό πάλι ένα brainstorming. Αυτός εδώ κώδικας είναι γραμμένος σε PHP. Τώρα, το ότι PHP είναι γλώσσα προγραμματισμού για ιστοσελίδες κτλ., μην κολλάτε εκεί. Δείτε το σαν μια γλώσσα προγραμματισμού, η οποία κάνει κάτι. Εμείς αυτό τον κώδικα θα τον τρέξουμε σε κονσόλα. Αν το θέλετε, θα φτιάξουμε αυτό το προγραμματάκι να τρέχει σαν να έτρεχε ένα οποιοδήποτε άλλο πρόγραμμα. Όπως όταν δίνουμε μια εντολή LS και αυτή είναι ένα πρόγραμμα στην ουσία από πίσω, το κώδικας PHP που θα κάνουμε θα είναι ένα πρόγραμμα. Τελεία. Και παύλα. Λοιπόν, το πώς δουλεύει αυτό με τα TCP/IP,
Τώρα πάνω κάτω μπορεί να μην σας κάλυψα, θα το δούμε λίγο στην πράξη με την κάθε ομάδα, όπου κολλάτε. Εντάξει. Λοιπόν, για κοιτάξτε με λίγο εδώ. Ο κώδικας με τον οποίο παλεύουν τα παιδιά τώρα, στο προηγούμενο σεμινάριο, χρησιμοποιόταν σε αυτό που εμείς το λέγαμε τη Yacht Server. Μην κολλήσουμε στη λέξη. Το νόημα ποιο ήτανε, αν θυμάστε τι είχαμε πει στα πρώτα μαθήματα, είχαμε θερμόμετρα, είχαμε σόναρ, είχαμε διάφορες μπούρδες, οι οποίες παίρνανε τα δεδομένα και το Raspberry τα έστελνε σε ένα απομακρυσμένο σερβερ. Ο κώδικας λοιπόν ήταν εκεί. Άμα θέλετε να τον δείτε, είναι στο MyLack The Yacht Server, φάκελος Tools, Socket PHP. Αυτό είναι το αρχείο. Ωραία. Νάτος, Tools, Socket PHP. Μπορείτε να το κατεβάσετε, να κάνετε τα git clone κτλ. Αυτά δεν έχει σημασία. Αυτό τώρα προσπαθεί εδώ πέρα, τι κάνει, να το κάνω λίγο zoom. Ωραία, κάτσε, οκ. Έλα, πάμε να σου το δείξω. Με τι ασχολούνται τα παιδιά? Με το ίδιο κομμάτι που έχουμε ασχοληθεί. Ωραία. Οπότε αυτό που έχουμε κάνει, καλησπέρα για όσους μ' ακούνε πρώτον, και αυτό που έχουμε κάνει, εντάξει. Βασίλη με λένε και ασχοληθήκαμε πιο πολύ με τους sensors της κίνησης, του sonar. Αυτό που κάναμε είναι γράψαμε ένα κώδικα για αυτούς τους sensors. Τοποθετήσαμε πρώτον ένα sensor sonar στην ευθεία που θα βλέπει μπροστά και σκεφτόμαστε να βάλουμε άλλους δύο, έναν αριστερά και ένα δεξιά, όπου θα είναι σε 45 μοίρες από τον sensor που κοιτάζει μπροστά. Για αρχή θα γίνει αυτό. Αυτό που κάναμε αφού φτιάξαμε τους sensors ήταν να κοιτάζουμε άμα μπροστά μας έχουμε κάποιο εμπόδιο. Αυτό που ακούνε οι συγκεκριμένοι, τα sonar τα συγκεκριμένα, έχουμε βάλει στα 20 είναι, μέγιστη απόσταση είναι από 200 εκατοστά και ο σένσορας όταν κοιτάζει μπροστά, άμα δεν βρει κάποιο εμπόδιο, δίνει εντολή να προχωράει το όχημα. Και αυτό ουσιαστικά δεν δίνει εντολή κάπου αυτή τη στιγμή, απλά εμφανίζει ένα σύμβολο το οποίο όταν θα το λάμβουν μετά τα άλλα παιδιά ή άλλη ομάδα, θα κάνουν την κίνηση στην ανάλογη. Αυτό το δίκτυο έχουμε χρησιμοποιήσει, ας πούμε, αυτή τη στιγμή τη δίεση. Δεν έχουμε χρησιμοποιήσει κάποιο πρωτόκολλο, δεν έχουμε συνηθεί ακόμα με τα παιδιά τι θα χρησιμοποιούμε. Άμα βρίσκει ένα εμπόδιο και πρέπει να σταματήσει το όχημα, χρησιμοποιούμε το σύμβολο του αστερίσκου. Το όλο πρόβλημα που έπρεπε να λύσουμε ήταν κατά πόσο το αυτοκίνητο θα προχωράει, θα σταματάει και όταν θα σταματήσει προς τα που πρέπει να κινηθεί, αριστερά, δεξιά ή πίσω. Το να σταματήσει ήταν το πιο εύκολο, γιατί βρίσκει εμπόδιο, το ορίσαμε κάποια απόσταση που θα είναι αυτό το εμπόδιο. Αυτή τη στιγμή την έχουμε ορίσει στα 15 ξέρω, εκατοστά, αλλά μπορεί να αλλάξει. Μόλις το δει το εμπόδιο σταματάει. Βέβαια έχει ένα bug το, όπως είχαμε πει και την προηγούμενη φορά για το sonar, ότι όταν δεν έχει εμπόδιο καθόλου μπροστά, δεν βρίσκει τίποτα μέχρι τη μέγιστη απόσταση, ότι δίνει την τιμή 0. Οπότε παίρνουμε και αυτήν υπόψη. Ότι όταν έχουμε τιμή 0, πάνω απ' δεν έχουμε τίποτα μπροστά μας. Όποτε έχετε απορία στέλνετε κάτι και γράφετε. Οπότε να σταματάει το όχημα πρέπει να ξέρουμε άμα θα κινηθεί αριστερά ή δεξιά. Αυτό που κάναμε είναι να μετράμε όταν σταματήσει το όχημα, να δούμε αριστερά δεξιά κατά πόσο κατά πόσο είναι αριστερά ή δεξιά, ποια είναι η μεγαλύτερη ή ποια είναι η μικρότερη απόσταση αριστερά-δεξιά, γιατί άμα έχουμε κάποια μικρή απόσταση από τα δεξιά θα είναι καλύτερο να κινηθούμε αριστερά, έχει πιο πολύ χώρο. Αυτό είναι για την αυτόματη κίνηση, για το αυτό που κάνουμε αυτή τη στιγμή. Άμα έχουμε πιο μικρό χώρο δεξιά, δηλαδή θα πάμε αριστερά. Άμα έχουμε πιο πολύ
χώρο δεξιά, θα κινηθούμε δεξιά. Βέβαια σε όλα αυτά υπάρχει και το ενδεχόμενο να μην έχουμε χώρο να κινηθούμε όπως τον μπροστά. Δεν έχουμε να κινηθούμε χώρο μπροστά, δηλαδή η απόσταση είναι στα 15 που την έχουμε ορίσει, εκατοστά. Μπορεί να είναι στα 15 εκατοστά και αριστερά ή στα 15 εκατοστά δεξιά. Οπότε αναγκαστικά θα πρέπει να κάνει μια όπιστη εντόχημα. Γιατί έχει εγκλωβιστεί. Έχουμε βάλει υπόψη και αυτό. Άρα αυτό που μετράμε, έχουμε και τους τρεις σένσορες και έχουμε φτιάξει κάποιες συνθήκες. Αυτές οι συνθήκες που κάποια στιγμή θα ανεβάσουμε και το sketch στο GitHub να το δείτε, είναι ότι όταν έχουμε την απόσταση και η απόσταση αυτή από τον μπροστά τον σένσορα είναι μεγαλύτερη του φρένου που πρέπει να πατήσουμε, της απόστασης του φρένου, τότε πάει να πει ότι έχει βρεθεί κάποιο αντικείμενο μπροστά. Γιατί είπαμε ότι η μηδενική, όταν δεν υπάρχει κάποιο αντικείμενο και υπάρχει κενό, μας δίνει μηδενική τιμή, άρα πάλι πρέπει να είναι μεγαλύτερη τιμή, οπότε υπάρχει αντικείμενο. Τότε θα σταματήσει το όχημα. Μάλλον όχι, όταν υπάρχει μεγαλύτερη τιμή δεν θα σταματήσει, θα συνεχίσει να κινείται το όχημα μέχρι να... μέχρι να βρει κάποιο αντικείμενο. Αντικείμενο βρίσκει μόνο όταν η απόσταση είναι μικρότερη από την απόσταση που έχουμε δώσει. Μόνο τότε βρίσκει αντικείμενο μπροστά του και θα του πούμε με κάποιες συνθήκες να σταματήσει. Ουσιαστικά αυτό ήταν όλο το σκεπτικό. Έχουμε φτιάξει και κάποιες συναρτήσεις στο να ξεκινάει το αυτοκίνητο να σταματάει. Άρα όταν έχουμε ανεβάσει αυτή τη στιγμή το σόνορ, όταν θα περνάει κάποιος από το σόνορ μπροστά, έχει κάποιο αντικείμενο και το σόνορ θα μας εμφανίζει τα κατάλληλα σύμβολα, όπως αναφέρα προηγουμένως. Και από εκεί όλο αυτό που προκειθούμε να κάνουμε είναι αυτό το πράγμα, δηλαδή να εμφανίζουμε κάποια σύμβολα και την απόσταση. Αυτό πρέπει να δίνουμε στην επόμενη ομάδα ώστε να κάνει τη χαρτογράφηση. Μπορείς να βοηθήσεις ποιο είναι το τελευταίο με το σένσορα, γιατί μιλάγα τόση ώρα. Πότε σταματάει ο σένσορας και πότε όχι. Έχουμε βάλει κάποιο όριο ώστε να σταματάει το όχημα. Έχουμε ορίσει από την αρχή κάποιο όριο. Εμείς έχουμε ορίσει στα 15 εκατοστά. Παίρνοντας την απόσταση, κάθε φορά μπορεί να είναι 40, 50, 60. Όταν είναι 40, 50, 60 ή τέλος πάντων πάνω από 15, το όχημα συνεχίζει να προχωράει. Όταν θα φτάσει όμως κάτω από 15, τότε το όχημα, δηλαδή φτάσει στην λογικά 15, θα φτάσει 14 με 15, το όχημα θα σταματήσει και θα κάνει μια ερεύνηση κατά πόσο το αριστερό και το δεξιό, ο αριστερός σένσορας, για την ακρίβεια στην αρχή θα κοιτάξει τον αριστερό σένσορα, μα μπορεί να κινηθεί αριστερά, δηλαδή ότι η τιμή του, όχι μόνο, ναι, θα κοιτάξει άμα η τιμή της αριστερής είναι μεγαλύτερη του δεξίου σένσορα. Άρα άμα είναι μεγαλύτερη η τιμή του αριστερού σένσορα της απόστασης από ότι το δεξιού σένσορα, πάνω από ότι υπάρχει μεγαλύτερο άνοιγμα από εκείνη την πλευρά. Άρα θα κινηθεί προς την αριστερή πλευρά. Αλλιώς θα κοιτάξει άμα η δεξιά πλευρά είναι μεγαλύτερη της αριστερής, του αριστερού σένσορα. Δηλαδή απόσταση, πάντα μιλάμε για την απόσταση. Άρα θα κινηθεί δεξιά. Και λέω ότι και τις δύο περιπτώσεις πρέπει να δούμε άμα είναι μεγαλύτερη ή μικρότερη τιμή της αριστερής ή της μεγαλύτερης, γιατί υπάρχει και η περίπτωση να είναι μηδέν. Δηλαδή και οι δύο να έχουν αποστάσεις μεγάλες, δηλαδή κοιτάς και αυτό,
αλλά κοιτάς και ότι και οι δύο δεν μπορούν να προχωρήσουν. Δηλαδή πάντα σκεφτόμαστε ότι δεν μπορούν να προχωρήσουν, δηλαδή βάζουμε εκτός από το άμα είναι μεγαλύτερη ή μικρότερη τιμή, ποια είναι δηλαδή μεγαλύτερη από τις δύο τιμές, η αριστερή και η δεξιά, κοιτάζουμε και την περίπτωση ότι η αριστερή περίπτωση, δηλαδή ας θέλουμε να κινηθούμε αριστερά, μας επιτρέπει κιόλας, δεν υπάρχει κάποιο εμπόδιο στα 15 εκατοστά, όπως και από τα δεξιά. Σε όλα αυτά, για να μπορέσουμε να βάλουμε και την κίνηση την όπισθεν, δηλαδή όταν δεν μπορεί να κινηθεί ευθεία, δεν μπορεί να κινηθεί αριστερά γιατί είναι μικρότερη απόσταση, δεν μπορεί να κινηθεί δεξιά γιατί πάλι είναι μικρή απόσταση, θα κινηθεί με όπισθεν. Δηλαδή αυτά έχουμε λάβει υπόψη μας. Όταν κινείται με όπισθεν, για να αποφύγουμε και την ατέρμονη, αν είναι μηδέν, διαφορά. Αν είναι μηδέν η διαφορά, τότε θα κινηθεί... Να έχω λίγο την προσοχή όλων σας. Όσο γίνεται. Τέθηκε μια ωραία ερώτηση. Εδώ προσπαθούσαμε πριν να εξηγήσουμε λιγάκι πώς θα δουλέψει το σύστημα σε επίπεδο TCP, πώς θα στέλνουν τα δεδομένα από το ένα Arduino στο άλλο μέσω TCP-IP. Και τέθηκε η εξής ερώτηση. Τι θα γίνει εάν θέλουμε να στείλουμε σε... αν θέλουμε να στείλουμε κάποια δεδομένα σε ένα απομακρυσμένο σύστημα ή όχι. Γιατί μπορεί να μας όχι, όχι όλα. Σωστά. Ωραία. Εδώ τώρα θα εξαρτάται από ποιο Arduino. Αν υποθέσουμε ότι έχουμε στο ίδιο Arduino θα επαναλάβω, το θερμόμετρο και το sonar, τότε θα πρέπει να συνεννοηθείτε αυτοί που θα ασχοληθούν με τα θερμόμετρα, με αυτούς που θα συνεννοηθούν με το sonar, η μορφή των δεδομένων που θα βγάζουν τα θερμόμετρα να είναι η χ και η μορφή των δεδομένων που θα βγάζουν τα sonar να είναι η ψ. Και το πρόγραμμα το οποίο θα κάνει την αποστολή στο σερβερ που μας ενδιαφέρει απλά να βλέπει τις θερμοκρασίες για παράδειγμα, γιατί κάπου εκεί το πάμε, θα διαβάζει δεδομένα μόνο τύπου χ και όχι ψ. Τα ψ είναι για εσωτερική κατανάλωση. Τα χ είναι για κατανάλωση από το απομακρυσμένο σερβερ. Τα δεδομένα ναι, θα φιλτράρονται από την εφαρμογή, θα κωδικοποιούνται με πολύ συγκεκριμένο τρόπο και με αυτό το πολύ συγκεκριμένο τρόπο κωδικοποιημένα, με JSON για παράδειγμα, θα φεύγουν. Τα υπόλοιπα δεν θα είναι με JSON, θα είναι απλά οι χαρακτήρες ASCII και θα γίνονται εσωτερική κατανάλωση. Ας πούμε κάπως έτσι. Ωραία, επανήλθα. Καταλάβατε, αν μηδέν διαφορά αριστερού με δεξί. Είπαμε πάμε αριστερά. Άρα αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι κοιτάζουμε. Μπορούμε να κινηθούμε ευθεία. Αν ναι, κινούμαστε. Αν όχι, ελέγχουμε άμα μπορούμε να κινηθούμε αριστερά ή δεξιά. Αν μπορούμε να κινηθούμε αριστερά, κινούμαστε αριστερά. Αν μπορούμε δεξιά, κινούμαστε δεξιά. Αλλιώς κάνουμε την όπισθεν. Αυτό με το μηδέν είναι ότι άμα είναι διαφορά τους μηδενική και αριστερά και δεξιά, δηλαδή έχουμε απόσταση στα 20 cm, τότε θα κινηθούμε αριστερά. Τελείως τυχαία, απλά βάλαμε να βλέπουμε αριστερά. Σαν να λέμε γυρνάμε το κεφάλι μας αριστερά και βλέπουμε άμα μπορούμε να κινηθούμε και μετά κοιτάζουμε δεξιά. Επειδή είχαν ανοίξει πιο νωρίς αυτό μήπως. Επειδή θα πηγαίναμε σε conflict άμα ήταν και τα δύο. Κώστα ακριβώς. Στην ερώτηση που έκανες ακριβώς έτσι είναι. Η μεγαλύτερη τιμή είναι στα 200 cm. Θα την ορίσουμε νομίζω στα 4 μέτρα θα τη βάλουμε. Δηλαδή αυτή τη στιγμή την έχουμε βάλει στα 2 μέτρα, αλλά την ορίσουμε στα 4 μέτρα. Από ό,τι έχουμε πει. 15 βάλαμε για να σταματήσει, ναι. Πιστεύουμε ότι είναι μια απόσταση... Απλά βάλαμε μια μικρή απόσταση, γιατί όπως κάναμε τα πειράματα στο Arduino όταν τα είχαμε συνδέσει, γι' αυτό βάλαμε 15, δηλαδή βάζαμε το χέρι και μας είδαμε ότι βολεύει 15 για να καταλαβαίνουμε. Μπορούμε να το αλλάξουμε και να το βάλουμε και σε πιο μικρά. Τώρα το επόμενο που θα κάνουμε, που έχουμε φτιάξει, δεν το έχω τσεκάρει ακόμα μα δουλεύει, είναι επειδή κάναμε και οπτικά λίγο όλο αυτό, γιατί βγάζαμε συνέχεια αριθμούς
την απόσταση 45-44 και συνέχεια τρέχει όλο αυτό το πράγμα στα πόσα 33-32 πόσα σαντιμέτρη ήμασταν και σε κάποια φάση χάνεσαι. Το κάναμε λίγο πιο οπτικό το κομμάτι, με το αντί για να μας δείχνει την απόσταση, δηλαδή στα 40 εκατοστά, να παίρνουμε τα εκατοστά και έβαλα εγώ κάποια κενά, όσοι είναι η απόσταση σε κενά, και στο τέλος έβαλα και ένα χαρακτήρα. Και αυτό το έκανα σε πριν τελέν, δηλαδή έκανα εμφάνιση αυτού, αλλάζοντας γραμμή. Και γίνοντας αυτό, κάθε φορά που έτρεχε, την απόσταση βλέπαμε ότι με το χέρι, όσο μίκραινε η απόσταση, μίκραινε και τα space, ας πούμε, τα κενά, στην οθόνη, οπότε πήγαινε πιο κοντά ο δείκτης αυτός. Οπότε οπτικά είδαμε και λίγο πώς δουλεύει και το σόναρ. Για να καταλάβουμε δηλαδή σε τι αποστάσεις άμα χάνει, γιατί είδαμε σε κάποιες φάσεις ότι έχανε κιόλας λίγο το σόναρ. Δηλαδή δεν είναι πολύ καλά εξομαλυσμένη η απόσταση. Και γι' αυτό πρέπει να κάνουμε μια εξομάλυνση αυτή τη στιγμή. Να παίρνουμε κάποιο εύρος τιμών και να δούμε ότι θα είναι μέσα σε αυτές τις τιμές η καινούργια απόσταση που θα λάβουμε. Δηλαδή να είναι κοντά σε αυτές τις τιμές, μην είναι ξαφνικά μας έρχεται μια πολύ από μεγάλη τιμή που θα κρίνουμε εμείς, πιστεύω. Δηλαδή να εξομαλύνουμε λίγο τα όλα δεδομένα, να πηγαίνουν πιο ομαλά. Αυτά έχουμε κάνει μέχρι στιγμής. Ό,τι απορίες έχετε. Ωραία. Ναι, ακριβώς όπως ρώτησε ο Κώστας αυτή τη στιγμή. Ναι, θέτω κάποιες σταθερές αυτό. Έχω φτιάξει μια συνάρτηση όσο θα θέσω κάποιες σταθερές. Θα κρίνουμε πάντα εμείς, δηλαδή μόνο πρακτικά δηλαδή, θα μπορέσουμε να το βγάλουμε τη σταθερά αυτή. Και ένα πίνακα που έφτιαξα τυχαία προς στιγμή 5 θέσεων, γιατί μετά από ένα σημείο θα αρχίσουμε να καθυστερεί πάρα πολύ όταν έρθει ένα αντικείμενο μπροστά του. Έτσι σκέφτομαι για αρχή. Όχι, δεν θα είναι... Ναι, στα πόσα εκατοστά. Ναι, στα πόσα εκατοστά είναι ακριβώς έτσι 15, 20, 50 σαντιμέτρα ανάλογα, ναι. Όπως το έθεσες, αλλά... Πιστεύω θα βάλουμε μια πιο μικρή τιμή, γιατί είδαμε πρακτικά εδώ πέρα ότι γύρω στα 3 με 4 cm ήταν. Δηλαδή όταν συνδέσαμε το σένσορα και βάλαμε κάτι μπροστά του, είδαμε ότι γύρω στα 3 με 4 εκατοστά συνήθως πρέπει να γίνει εξομάλυνση. Και όχι παραπάνω, δηλαδή στα 15 νομίζω είναι πάρα πολλά και είναι σε σημείο που φτάνει και το εμπόδιο κιόλας. Οπότε δεν μπορούμε να κάνουμε τόσο μεγάλη διαφορά. Και νομίζω ότι σε ένα πίνακα 5 θέσεων ότι θα μας αρκεί για να κάνουμε την εξομάλυνση. Και όλα αυτά έγιναν μέσω της πράξης, όχι κάτι άλλο. Άρα πάμε μετά το Πάσχα. Νομίζω ναι, τώρα η αλήθεια είναι καλύτερα με την προεργάσταση και με την πρέγγι βέβαια. Μην λέω από τον Ευλαγία. Είπες ότι ήταν έξω. Ήταν πριν, τώρα δεν ξέρω. Για να μην χάσουμε την Τρίτη, γίνεται Σάββατο. Κάποια άλλη ερώτηση, καλύψα ή όχι. Τι μόνο με ένα έβαλες μέσα. Όχι, έβαλα τα ονόματα των συμμετεχόντων, αλλά έλεγε ήθελε ένα email επικοινωνίας και τέτοια. Δεν πειράζει. Εγώ θέλω να πάρει λίγο την πέκη, πες Τρίτη ή έχουμε μάθημα. Γιατί ρωτάνε τα παιδιά εδώ. Μόνο με έβαλα... Τα δεδομένα εμφανίζονται απλά στην οθόνη.
Δεν κάνουμε κάτι άλλο. Τα δεδομένα απλά εμφανίζονται στην οθόνη. Αυτό που κάνουμε μετά, αφού τα εμφανίσουμε στην οθόνη, στο Arduino, το συνδέουμε σε ένα Raspberry, το οποίο αυτό θα στείλει τα δεδομένα μετά στο επόμενο Arduino μέσω socket, για να ακούσουν το επόμενο Arduino και να παίξει ένα λόγο. Δηλαδή όταν στείλουμε το σύμβολο, θα κάνει επεξεργασία το Raspberry μέσω PHP και αυτό θα αναλόγως θα στείλει κάποια άλλα δεδομένα για να ακούσει το άλλο Arduino και να κάνει την κίνηση στα μοντεράκια. Και άμα θα αποθηκεύεται κάπου, δεν ξέρω για τη συνέχεια τι θα κάνουμε. Καλό είναι πάντα να αποθηκεύω τα δεδομένα, δηλαδή για να γίνει χαρτογράφηση. Αυτό το αναλάβει η ομάδα της χαρτογράφησης. Απλά εμείς κάνουμε και την κίνηση, την αρχική κίνηση, για να δουλεύει το Arduino και μόνο του, ανεξάρτητα. Δηλαδή πώς να στρίβει δεξιά-αριστερά μετά. Η λογική είναι μέσω του Raspberry να του δίνει και κάποιες εντολές άμα θα στρίψει δεξιά ή αριστερά. Δηλαδή θα πάρει επεξεργασία ότι πρέπει να κάνει αυτή την κίνηση, να παίρνει τις αποστάσεις, μπορεί. Αυτή είναι η αρχική δηλαδή φάση του όλου project. Μετά μπορεί να αποφασίζει το Raspberry τι κίνηση θα κάνει. Και εμείς να στέλνουμε μόνο τα δεδομένα για να γίνει καλύτερη και πιο σωστή χαρτογράφηση, αλλά ακόμα δεν ξέρουμε. Αυτή η εργασία μέχρι πότε είναι να παραλυθεί. Όχι, εγώ δεν γνωρίζω. Εγώ σαν και εσάς είπε. Ιδέα δεν έχω. Πότε? Μέχρι Ιούνιο, κάπου εκεί. Τα παλιά τι κάνουν, είναι ο Κώστας και η Ελένη σιγουρά. Ο Χρήστος, η Ελένη και ο Κώστας. Ο Χρήστος, η Ελένη και ο Κώστας. Μπορεί να βλέπει. Αυτά, έχετε άλλες ερωτήσεις? Εκεί έχω καμία. Αυτό είναι πολύ ευχαριστώ. Ευχαριστώ και εγώ. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Γεια σας λοιπόν. Και εσείς καλή συνέχεια και ό,τι ιδέες έχετε μας λέτε. Καληνύχτα. Λοιπόν, σήμερα για να κλείσουμε τη σημερινή συνάντηση, αλλά να οργανωθούμε λίγο γιατί η Τρίτη δεν είναι μακριά, έχουμε δύο θέματα. Πρώτον, ο Δημήτρης τώρα θα πρέπει να γράψει λιγάκι ποιοι ασχολούνται με πιο μικρό προτζεκτάκι, να το πούμε. Και το δεύτερο θέμα είναι τι θα αγοράσουμε αύριο, για να το έχουμε την Τρίτη. Εντάξει, άρα θα πρέπει να καταλήξουμε τώρα εδώ που έγιναν οι συζητήσεις και τα πηγαδάκια, τι πρέπει να πάρουμε. Πάμε όμως το πρώτο τώρα. Ποιος ασχολείται με τι? Οι απομακρυσμένοι ας πούνε στο Χρήστο ακριβώς. Φύγανε, αλλά τους θυμάστε εσύ όμως. Ωραία. Ο Χρήστος λοιπόν σου λέει για τους απομακρυσμένους. Έλα. Πάμε. Λοιπόν, την επόμενη Τρίτη έχουμε κανονικά. Για να τα αγοράσουμε λοιπόν και να μπορέσουμε να τα λειτουργήσουμε. Τώρα, όσο γράφει, έχουμε ένα θέμα με το shortcut που θα κάνει το split. Το φτιάχνω, το στέλνω στη λίστα. Άλλο πρόβλημα που θέλετε βοήθεια έχουμε? Με διάβασμα stories, όχι. Προχωράτε κανονικά δηλαδή οι υπόλοιποι. Πολύ ωραία.